Μεγάλη βοήθεια είχαμε και συμπαράσταση από τον πρόεδρο του ιατρικού τμήματος, τον κύριο Κυριάκο Αναστασιάδη, τον οποίο ευχαριστώ θερμά για όλη του την συνεισφορά. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Αντιδήμαρχο Χαράλαμπο Αηδονόπουλο για την υποστήριξη στο να γίνει αυτή η ημερίδα και να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου όλη την Οργανωτική Επιτροπή, ιδιαίτερα την κυρία Καραχρυσάφη Σοφία, η οποία ήταν από τα ιδρυτικά μέλη και ήταν ο εμπνευστής αυτής της ιδέας για όλες αυτές τις συνεργασίες. Και δεν μπορώ να μην εκφράσω την υπερηφάνεια μου και τη χαρά μου για τη συμμετοχή όλων εσάς, να μην ξεχάσω τον Αντώνη, να μην ξεχάσω την Ειρήνα, να μην ξεχάσω τον Δημήτρη, να μην ξεχάσω την Ιωάννα, όλους εσάς οι οποίοι με τη δική σας συνδρομή σε αυτή την ομάδα προσφέρετε και θα προσφέρετε για να προκύπτουν ωραία αποτελέσματα από τα ερευνητικά μας έργα. Σας ευχαριστώ από καρδιάς και θα είμαι πάντα κοντά σας για να μπορώ να στηρίζω το έργο σας. Ευχαριστώ πολύ. Στο σημείο αυτό να καλέσουμε τον πρόεδρο του Τμήματος Ιατρικής, τον καθηγητή κύριο Κυριάκο Αναστασιάδη, να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Λοιπόν, καλησπέρα από μένα. Καταρχάς, εγώ είμαι εδώ εκπροσωπώντας το Τμήμα Ιατρικής, το οποίο έχει τη χαρά να δέχεται τέτοιες πρωτοβουλίες όπως αυτή που ακούσατε από την κυρία Παπαμίτσου, όχι μόνο ως καθηγήτρια, αλλά ως ένας άνθρωπος ο οποίος έχει οράματα τα οποία τα κάνει πράξη. Το σημαντικό αυτής της ομάδας είναι όχι τόσο ώστε να πούμε ότι πρόκειται για μια ομάδα προπτυχιακών, μεταπτυχιακών φοιτητών, συναδέρφων, καθηγητών, ερευνητών, αλλά κυρίως το όραμα ότι ξεκινώντας να κάνει κάποιος ένα τέτοιο πυρήνα, στην ουσία αρχίζει και σκέφτεται ή κάνει πράξη αυτό το ακαδημαϊκό που θέλουμε εμείς στο περιβάλλον της ιατρικής να το δείξουμε ως εξωστρέφεια. Δηλαδή αρχίζει, σκέφτεται, συνεργάζεται, δημιουργεί τις συνθήκες της αυριανής μέρας που ίσως ακόμα και εσείς οι ίδιοι δεν τις έχετε αντιληφθεί πού μπορεί να φτάσει αυτό. Επειδή τα πράγματα συνήθως τα φτιάχνουν άνθρωποι, το να πει κανένας ότι αυτή η ομάδα κάποια στιγμή θα πάρει ένα βραβείο Νόμπελ γιατί ένας από εσάς θα ξεχωρίσει είναι ένας στόχος. Αλλά το να πει κανένας ότι μετά από κάποια χρόνια εσείς οι οποίοι τουλάχιστον οι νεότεροι θα βρεθείτε κάπου και θα έχετε ένα σημείο αναφοράς στην καριέρα σας από 5-6 project ή από κάποιες συζητήσεις ή από κάποιους ανθρώπους που γνωρίσατε είναι το σημαντικότερο για μένα. Άρα σίγουρα όταν οι Κινέζοι λένε ότι ένα μεγάλο ταξίδι 1.000 χιλιόμετρων ξεκινάει από το πρώτο βήμα, το σημαντικό είναι κάποιος να το κάνει το βήμα. Το Τμήμα Ιατρικής τα τελευταία χρόνια προσπάθησε στο πλαίσιο της εξωστρέφειάς να κάνει πάρα πολλά τέτοια βήματα. Ένα από αυτά είναι και αυτό που έκανε η κυρία Παπαμίτσου με εξαιρετικούς συνεργάτες, πρεσβύτερους. Εδώ βλέπω τον κύριο Καρακώστα, την κυρία Σιόγκα, αξιόλογους πολλοί συναδέλφους, ο κύριος Μπαμίδης που απουσιάζει, με μεγάλη δυναμική, με μεγάλη εμπειρία, διεπιστημονικότητα και κυρίως με ένα πνεύμα, ας το πούμε, όρεξης. Δεν ξέρω αν αυτό μπορώ να το χαρακτηρίσω ακόμα πάθος, θα το δω στα επόμενα βήματά σας, αλλά όρεξης να κάνετε κάτι. Και όταν πολλοί άνθρωποι μαζεύονται για να κάνουν κάτι, είναι σίγουρο ότι κάτι θα βγει από όλο αυτό. Τώρα, ακαδημαϊκά, αυτή είναι και η φιλοσοφία από την εποχή Πλάτωνα που ίδρυσε την Ακαδημία, του Αριστοτέλη με το Λύκειο. Οτιδήποτε και να σκεφτείτε από τους αρχαίους, το κάνανε ομάδες. Επειδή εμείς έχουμε και το όνομα αυτών των ανθρώπων, νομίζω ότι τέτοιες ομάδες διεπιστημονικές με μια φιλοσοφία που ξεκινάει ερευνητική, αλλά έχει μέσα και λίγο εκπαίδευση και λίγο καινοτομία και λίγο συνεργασία, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό να τις υποστηρίζει κανένας. Το Τμήμα Ιατρικής, κυρία Παπαμίτσου, θα είναι και με μένα και χωρίς εμένα σίγουρα εδώ αρρωγός. Το γεγονός ότι έχετε μία βάση, που η βάση είναι ένα διατμηματικό πρόγραμμα, αυτό το υγεία και περιβαλλοντικοί παράγοντες, σας δίνει τη δυνατότητα πραγματικά να αξιοποιήσετε τους φοιτητές, τις υποδομές, την εκπαιδευτική διαδικασία για να μπορέσετε όλο αυτό να το μεγαλώσετε. Ο σκοπός θα είναι να κάνετε γρήγορα βήματα. Εάν θέλετε αυτό να παραμείνει, θα πρέπει του χρόνου να μην χωράτε εδώ, παραχρόνου να είστε διαδικτυακά διεθνές, γιατί έχει γίνει το ακροατήριο τεράστιο, και μετά να κάνετε συνέδριο, όχι ημερίδα, για να μπορέσουν όλοι αυτοί οι οποίοι εκφράστηκαν τα 2, 3, 4 χρόνια που το κάνετε όλο αυτό, πραγματικά να κάνουν κάτι πολύ μεγαλύτερο. Αυτή είναι η πρότασή μου, γιατί κάπως έτσι έκανα εγώ σε μια διεθνή εταιρεία. Ξέρετε ότι ίδρυσα μια διεθνή εταιρεία που πραγματικά καμαρώνω το ότι στον κόσμο έφτασε τόσο ψηλά, αλλά έτσι γίνεται. Οι άνθρωποι κάνουν τα αποτελέσματα και ούτε οι θεσμοί, ούτε τα κτίρια, ούτε τα χρήματα. Άρα, μακάρι αυτό που ξεκινήσετε σήμερα να το συνεχίσετε και ξαναλέω, κάντε και μια φωτογραφία ιδρυτική, έτσι για να πείτε ότι στο πρώτο ήμασταν τόσοι, για να τα βλέπετε και καθώς περνάνε τα χρόνια, πώς μεγαλώνουν. Κάποιοι θα λείπουν, αλλά κάποιοι θα προστίθενται. Πολλά συγχαρητήρια από μένα ως Πρόεδρο του Τμήματος Ιατρικής. Όπως σας είπα, και αξιέπαινο είναι, αλλά κυρίως είναι κάτι το οποίο συμβάλλει σε αυτό που θέλει το Τμήμα Ιατρικής, στην εξωστρέφεια. Θα το υποστηρίξουμε και από τις υπόλοιπες θέσεις, αλλά κυρίως θα συμμετέχουμε κιόλας. Οπότε είμαστε εδώ για να μας δώσετε και δουλειά. Εντάξει, θα είμαι. Πολλά συγχαρητήρια λοιπόν. Καλή επιτυχία και στη σημερινή σας μέρα.